Πλάσα, ένα τρία άτομα. Θα γυρίσουν τα παιδιά, 3-4 παιδιά θα γυρίσουν. 3-4 παιδιά θα γυρίσουν αμέσως. Να δέσει λίγο η άμυνα, να δέσει λίγο. Άπλες ότι αμέσως που θα κάνει. Η ομάδα ήταν λίγο δεμένη. Ναι, 2-3 προσδίδεις. Άρα που τα ίδια λέμε ρε μάλα. Δηλαδή, από αυτούς που θα φέρει το μάτι και μπροστά, όταν έκανε κάτι. Λέω, δεν φέρει τίποτα άλλο. Δεν ξέρω τίποτα. Οι άλλοι ήταν όλοι. Δεν κάνουν. Δεν είναι. Μα γιατί ο. Δηλαδή θα πρέπει να παίξει οπωσδήποτε. Πώς. Πόσες πέρυσι αυτούς είναι ακριβώς τις βάζει βασικούς στη Β. Πες μου τώρα εσύ. Πες μου τώρα εσύ αυτό. Αυτό δεν είναι. Θέλω να δω πώς θα πάει, γιατί όποτε θα πάμε καλά δεν είναι. Τώρα είναι αργό. Αργά δεν είναι ακόμα. Ένα βαθμό. Εγώ σου λέω τώρα Είναι καλύτερη ομάδα από το δεν ξέρω. Θέλω να σου πω ρε παιδί. Αν κάτσει μία νίκη εκτός και μία δεν είναι 7 βαθμούς μέσα. Δεν είναι μακριά. Ξέρεις πως είναι 7 βαθμούς. Σάιτ είναι! Ξέρεις πως είναι 7 βαθμούς. Δεν το ίδιο σου λέω. Δεν είναι αργά. Πρέπει να περάσεις 6 ομάδες. 5 ομάδες. Δεν λέω για το αρχικά να κάνεις την νίκη να δίνει λίγο ψυχολογία αρχικά. Μπορεί να στο μετά. Αλλά έτσι πως είσαι τώρα είναι πολύ αγαπημένη. Το που να σου λέει τι κάνεις. Σκοτείπτε έγινε. Δηλαδή είναι εντάξει. Το μάθω. Ξέρει, αν γίνει κάτι να γίνει τώρα. Όσο πρέπει να γυρώσει, τελειώνει, δεν υπάρχουν φωνότητες. Βγάλε την μπάλα έξω, βγάλε. Δώσ' την μπάλα, Κώστα! Δώσε Αντρέα, δώσε τον Αντρέα. Αντρέα, δώσε. Δεν συμβαίνει η επαπροφέαση. Αρέσει. Έλα ρε. Άντε ρε Βασίλη! Άντε ρε. Μπράβο! Άντε! Κοίτα, όλοι τρέχουν τώρα. Με την κάρτα γιατί φάει. Καλά, τώρα μου πήγε ρε. Σαφώ! Τρέχα Γιάννη, τρέχα, θα σε κρεμάσουν. Σαφώ! Άρα μάρα. Το ψήσε και ωραία. Θα θα νικήσουμε. Φίλε που στο Χαλκιάδες, κάνανε αυτές τις συγκρισεις, κάναμε τις συγκρισεις. Χαλκιάδες χάσαμε. Ναι, τι, κάνανε, πες ότι δεν βάζανε γκολ τώρα. Κάνανε αυτοί τις συγκρισεις, βάλαμε εμείς γκολ. Χαλκιάδες, κάναμε εμείς συγκρισεις, βάλανε αυτοί γκολ. Έτσι δεν είναι. Πόσες συγκρισεις, μονότομα μου φεύγουν. Πριν το λάθος. Το λάθος έκανε το Μαντήλα και ήσυχα Νίκο, ήσυχα. Χωρίς χέρια, έτσι. Ήσυχα Νικόλα, εντάξει. Αυτό το καιρό που έχει να παίξει.
Του λέω κοίτα, εσύ θα σκόρεις τη μία. Μην το κάνεις παραπάνω, αυτό δεν είναι τόσο. Και εσύ ρε, εγώ θα βάλω γκολ, θα κάνω, θα βάλω. Το ξέρω, εγώ το ξέρω. Και πιτσιρικάς και μπορεί και μέλλον να φτιαχτεί. Να φτιαχτεί. Ψάχνουμε τώρα να δω το video. Θα γυρίσει. Ναι, αλλά αυτό είναι μικρό. Είδες την πρώτη την έκανε εκείνος όμως. Θα του πεις 5 πραγματάκια. Τώρα δεν να κάνει. Δεν θέλω το πετάρι. Είναι παλιός. Οι άλλοι μεγάλοι. Έτσι. Ναι, δεν είναι έτσι όμως. Άλλο, τον άλλο. Έλα ρε. Έλα ρε. Τέσσερα, τρία. Έχουμε τρεις ψάρες, άρα. Κάτω από δύο δεν έχω. Πώς το θέλει. Έλα. Παίζεις! Δεν είναι. Δεν είναι. Έλα ρε Βασίλη, έλα ρε Βασίλη. Όχι ρε Βασίλη. Έλα ρε μαλάκα. Τι έκανε ρε μαλάκα. Τον κοίταξε πριν του τερματοφύλακα και νόμιζε ότι βγήκε. Ένα γκολ και δύο φάσεις. Ρε. Καλά, εδώ Είδα και ο Σάις. Εδώ τώρα το ψαρίζουμε. Από την ώρα που φεύγει η μπάλα από τα πόδια του είναι πριν τη σέντρα. Καταλαβες. Ο Σάις ήταν. Όχι. Δεν το είδα καλά. Όχι. Η μπάλα φεύγει, πού είναι το 6 τώρα. Παίζεις! Και θα πάλι. Πρόλαβε, Μάκη. Α, καλά. Έλα ρε. Λάκα θα έχει να το βάλει τώρα. Στάει. Και εδώ πίσω την γραμμή. Τι είναι αυτό, τι κατάλαβα. Και αυτό, Αλλαγή είναι αυτό, αλλαγή. Και τα δύο ήταν πίσω την γραμμή. Γι' αυτό μπορεί να μην μετράει η γραμμή ρε Μάκη. Γι' αυτό δεν μετράει η γραμμή. Πιο πιθανό δεν ξέρει ότι είναι πίσω την γραμμή, δεν είναι. Κράτα, Ανδρέα, κράτα. Έλα πάλι, έλα πάλι. Όχι τώρα. Εκεί πάει. Όχι τώρα, είναι offside. Άμα την έλεγε. Άκου, πάλι offside. Τώρα δεν είναι. Πάλι ευκαιρία. Μπράβο ρε. Κάτω, Ανδρέα, κάτω. Όχι ρε. Τι να φτάρε. Τον γκολ και θα βάλει. Ποιος το βάλει τον γκολ. Από την απέναντι γωνία πάει ρε πώς τώρα. Στον πλασέο, τον βλέπεις, ναι, τον βλέπεις τριματσίνη. Δεν βάζει τον προπόνηση, το βάζει στο γόνι. Προπόνηση να βάλει γκολ. Ναι. Οι ασφαλές είναι Θανάσης. Παναθηναϊκός με Ζιγκζάντ παραλίγο να το είχανε. Από 0-3. Παναθηναϊκός με το τέλος. Είναι μαλακή και τώρα αυτοί που σκέφτεσαν την πιλιτζέντιδα. Είναι και η τρίτη κιόλας. Τρίτη, 6 έχουν. Όχι, πόσοι έχουν, 9 έχουν. Δεύτερη νίκη. Μαζί ανάγκη. Όχι, άλλη. Έτσι είναι όμως. Έτσι είναι. Μπακ. Όπα. Δεν πειράζει. Το κάρηκε. Όχι ρε την πουτάνα που πήγε ρε κανημένη.
Τώρα πώς ανεβείς. Πάντα από εδώ και εδώ φύγες. Πάντα εδώ. Έχει και ο Χριστοδούλου με δύο γόνα. Έρθει ο Χριστοδούλου. Κοίτα, έξω το γήπεδο. Κάτι πρωτοδελτίο. Τι πάλουμε μόνος του. Και εδώ, κοίτα. Αχ, τόσο. Την έκανες σημαντικό. Το πήρες Νίκο, το πήρες. Παντώνει άλλο. Νίκος Πιλιέσκη. Νίκο, πάει, Νίκο, θα έχετε. Άλλαξε το ποδό. Από τώρα. Τι δεν κάνει μάλλον. Έχει 10 που βουντουρίδα. Δεν έχω τι δεν σπίτι. Είναι άμεσα. Άμα Αλλά αλλά πίσω δεν περνάει. Σαν μαλάσα,